Σε αυτό το επεισόδιο γυρνάμε το χρόνο πίσω στο 2007 και ταξιδεύουμε στο Doncaster της Αγγλίας, όπου ένα παιδί 14 ετών, ο Άντριου Γκόστεν, έφυγε από το σπίτι του απροειδοποίητα και ταξίδεψε μέχρι το Λονδίνο χωρίς επιστροφή. Εκεί χάνονται τα ίχνη του και δεν τον ξαναείδε κανείς έκτοτε. Ποιο λόγο είχε το ταξίδι στην πρωτεύουσα? Μια αυθόρμητη εφηβική περιπέτεια που κατέληξε σε δράμα ή μήπως μια προσχεδιασμένη φυγή χωρίς επιστροφή? Ο Άντριου Γκόστεν ζούσε με τους γονείς του και την αδερφή του στο Doncaster, μια μικρή πόλη στη Βόρεια Αγγλία. Ήταν ένα χαρισματικό παιδί με άριστες επιδόσεις στο σχολείο και ιδιαίτερη έφεση στα μαθηματικά, ενώ του αρέσαν τα ηλεκτρονικά παιχνίδια και η metal μουσική. Παρόλες τις αρετές του, οι γονείς του τον περιέγραφαν ως αφηρημένο, απονηρευτό και μάλλον ευάλωτο. Ο Άντριου ξυπνά όπως κάθε μέρα, αλλά με δυσκολία και εμφανώς κατσούφης. Οι γονείς του φεύγουν για δουλειά και εκείνος προσποιείται ότι πάει σχολείο. Ανταυτού πηγαίνει σε ένα ATM, βγάζει 200 λίρες, δηλαδή σχεδόν όλες του τις οικονομίες, και γυρίζει σπίτι. Αλλάζει ρούχα και παίρνει μαζί του μία τσάντα, το πορτοφόλι του και μία φορητή παιχνιδομηχανή PSP. Στις 8:30 το πρωί φτάνει στο σιδηροδρομικό σταθμό του Doncaster και αγοράζει εισιτήριο χωρίς επιστροφή για το King's Cross του Λονδίνου. Παρόλο που η υπάλληλος του σταθμού του προτείνει να αγοράσει εισιτήριο με δυνατότητα επιστροφής, καθώς θα κόστιζε ελάχιστα παραπάνω, εκείνος αρνείται. Επιβιβάζεται μόνος του στο τρένο και αναχωρεί για το Λονδίνο. Μία γυναίκα ανέφερε ότι καθόταν δίπλα στον Άντριου, τον οποίο περιέγραψε ως ήσυχο και απορροφημένο στο βιντεοπαιχνίδι του. Ο Άντριου έφτασε στο σταθμό του King's Cross στις 11:20 το πρωί. Καταγράφηκε από τις κάμερες ασφαλείας να φεύγει από την κεντρική είσοδο του σταθμού στις 11:25 και αυτή ήταν η τελευταία επιβεβαιωμένη εμφάνισή του. Όταν ο Άντριου δεν εμφανίστηκε στο σχολείο εκείνη τη μέρα, οι καθηγητές του προσπάθησαν να επικοινωνήσουν με την οικογένειά του. Ωστόσο, το σχολείο κάλεσε λάθος αριθμό, με αποτέλεσμα να μην ενημερωθούν εγκαίρως οι γονείς του. Το απόγευμα της ημέρας που έφυγε ο Άντριου, η οικογένεια κάλεσε την αστυνομία δηλώνοντας την εξαφάνισή του. Έτσι, η έρευνα ξεκινά, διανέμονται αφήσεις του αγοριού, ενώ η υπόθεση γίνεται γνωστή και από τα μίντια. 3 ημέρες αργότερα, μετά από συνομιλία με τη γυναίκα που πούλησε στον Άντριου το εισιτήριο για το τρένο, η αστυνομία επιβεβαίωσε ότι όντως είχε ταξιδέψει στο Λονδίνο. Ο πατέρας του Άντριου δήλωσε αργότερα ότι η αγορά ενός απλού εισιτηρίου χωρίς επιστροφή δεν του φάνηκε παράξενη, καθώς ο Άντριου γνώριζε πολλούς ανθρώπους στο Λονδίνο με τους οποίους θα μπορούσε να μείνει. Οι αρχικές έρευνες στο Λονδίνο επικεντρώθηκαν στις περιοχές όπου η οικογένεια του Άντριου είχε συγγενείς. Μέρες μετά την εξαφάνιση, η οικογένεια ταξίδεψε στο Λονδίνο και μοίρασε φυλάδια και αφίσες σε περιοχές που πίστευαν ότι ο Άντριου θα μπορούσε να είχε ενδιαφέρον να επισκεφθεί, ιδιαίτερα σε μουσεία και εκθέσεις. Η αστυνομία του Νότιου Yorkshire ζήτησε από την αστυνομία μεταφορών της Βρετανίας να ελέγξει το υλικό από τις κάμερες ασφαλείας, αλλά δεν μπόρεσε να τον εντοπίσει. 3 εβδομάδες αργότερα, το υλικό από τις κάμερες του σταθμού King's Cross εξετάστηκε ξανά από την αστυνομία μεταφορών της Βρετανίας και την αστυνομία του Νότιου Yorkshire, οι οποίες αναγνώρισαν τον Άντριου. Η εικόνα από την κάμερα που δείχνει τον Άντριου να φεύγει από την κεντρική αίθουσα του King's Cross κυκλοφόρησε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, συνοδευόμενη από φωτογραφία του δεξιού του αυτιού, στο οποίο ο Άντριου είχε ένα χαρακτηριστικό σημάδι. Η οικογένεια και η αστυνομία ερεύνησαν το ενδεχόμενο ο Άντριου να πήγε στο Λονδίνο για να συναντήσει κάποιον που είχε γνωρίσει μέσω του διαδικτύου, αλλά δεν βρέθηκαν στοιχεία για αυτό. Ο Άντριου δεν χρησιμοποιούσε υπολογιστή στο σπίτι και ο πατέρας του δήλωσε ότι δεν είχε διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και δεν είχε δημιουργήσει λογαριασμό ούτε στην παιχνιδομηχανή Xbox αλλά ούτε και στο PSP του. Η αστυνομία πήρε επίσης τους υπολογιστές από το σχολείο του Άντριου, αλλά οι ψηφιακές έρευνες δεν βρήκαν κανένα ίχνος δραστηριότητας από αυτόν. Οι ερευνητές έστειλαν τον μοναδικό σεριακό αριθμό της παιχνιδομηχανής PSP του Άντριου στη Sony, η οποία διαπίστωσε και επιβεβαίωσε ότι δεν υπήρχε αρχείο δημιουργίας λογαριασμού ή επικοινωνίας από αυτή τη συσκευή.
Ο μοναδικός υπολογιστής στο σπίτι ήταν το λάπτοπ της αδερφής του, το οποίο είχε στην κατοχή της μόνο για 8 εβδομάδες πριν την εξαφάνιση του Άντριου. Η αδερφή του δήλωσε ότι δεν φαίνονταν να ενδιαφέρεται για τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή για επαφές με άλλους μέσω του διαδικτύου. Μιλώντας το 2009, ο πατέρας του Άντριου δήλωσε ότι ίσως τον απασχολούσε κάτι που δεν μπορούσε να πει και κατά βάθος πίστευε ότι η εξαφάνισή του ήταν κάτι της στιγμής. Από τη μέρα που εξαφανίστηκε ο Άντριου έχουν περάσει σχεδόν 2 δεκαετίες. Όλο αυτό το διάστημα η οικογένειά του δεν σταμάτησε να τον αναζητά και να κρατά το όνομά του ζωντανό. Υπήρξαν δεκάδες πιθανές θέασεις τόσο στο Λονδίνο όσο και άλλες περιοχές της Αγγλίας. Καμία όμως δεν επιβεβαιώθηκε. Ένα σημαντικό περιστατικό που συνέβη τον Νοέμβριο του 2008 αφορά μια πιθανή θέαση του Άντριου στο Shrewsbury όταν ένας άνδρας επισκέφτηκε το αστυνομικό τμήμα του Leominster στο Hertfordshire και ανέφερε ότι είχε πληροφορίες για τον Άντριου. Το τμήμα δεν ήταν επανδρωμένο εκείνη την ώρα και μέχρι να αναλάβει κάποιος αστυνομικός, ο άνδρας είχε αποχωρήσει. Αργότερα, κάποιος που ισχυρίστηκε ότι ήταν ο ίδιος άνδρας έστειλε ανώνυμη επιστολή στο BBC μετά από παρουσίαση της υπόθεσης στην εκπομπή Missing Live, αναφέροντας λεπτομέρειες για μια πιθανή θέαση του Άντριου στο Shrewsbury τον Νοέμβριο του 2008. Δεν έχει επιβεβαιωθεί αν ο άνδρας που επισκέφτηκε το αστυνομικό τμήμα και αυτός που έστειλε την επιστολή ήταν το ίδιο άτομο. Η αστυνομία απίφθινε έκκληση στον άνδρα να επικοινωνήσει ξανά, αλλά δεν υπήρξε περαιτέρω επαφή. Επιπλέον, το Μάιο του 2011 η οικογένεια του Άντριου προσέλαβε μια ιδιωτική εταιρεία που ειδικεύεται σε θαλάσσιες διασώσεις για να πραγματοποιήσει σάρωση με σόναρ στο ποταμό Τάμεση, ελπίζοντας να βρουν στοιχεία για την τύχη του. Κατά τη διάρκεια της έρευνας εντοπίστηκε όντως ένα πτώμα, το οποίο όμως δεν άνοιγε στον Άντριου. Αν και αυτό το στοιχείο δεν έφερε την επιθυμητή απάντηση, παρήχε κάποια ανακούφιση στην οικογένεια, καθώς επιβεβαιώθηκε ότι ο Άντριου δεν είχε πνιγεί στον ποταμό. Μια άλλη ιστορία έκανε επίσης ιδιαίτερη αίσθηση όταν ένας άγνωστος χρήστης σε διαδικτυακό φόρουμ με το όνομα Andy Roo ισχυρίστηκε ότι δεν είχε τραπεζικό λογαριασμό από τότε που έφυγε από το σπίτι του στα 14, καθώς ζητούσε χρήματα και γενικά δεν έδινε αρκετές πληροφορίες για το παρελθόν του. Πολλοί πιστεύουν πως ίσως ήταν ο Άντριου, αλλά περαιτέρω έρευνες δεν απέδωσαν καρπούς. Το 2021, 2 άνδρες συνελήφθησαν στο Λονδίνο. Ο ένας με κατηγορίες για παιδική κακοποίηση και κατοχή πορνογραφικού υλικού και ο άλλος με υποψία απαγωγής. Αρκετά μέσα το συνέδεσαν με την υπόθεση Gosden, όμως η αστυνομία αργότερα δήλωσε πως δεν προέκυψαν επαρκή στοιχεία για τη σύνδεση. Το μόνο σίγουρο είναι πως, παρά τις έρευνες, τα μέσα, τις καμπάνιες και τις αμοιβές που δόθηκαν, ο Άντριου δεν εντοπιστήκε ποτέ, ζωντανός ή νεκρός. Μία από τις πιθανές εξηγήσεις είναι ότι ο Άντριου αποφάσισε να φύγει για το Λονδίνο αυθόρμητα, είτε για μια συναυλία, είτε για να αποδράσει από τη ρουτίνα του και να ζήσει μία μέρα ελευθερίας. Παρότι φαινομενικά ήρεμος και υπάκουος, μπορεί να είχε ανάγκη για προσωπικό χώρο, κάτι που πολλοί έφηβοι βιώνουν χωρίς να το εξωτερικεύουν. Σε αυτό το σενάριο, ίσως έπεσε θύμα κάποιου ή κάποιων ατόμων που τον παρέσυραν και του έκαναν κακό. Ωστόσο, αυτή η θεωρία θεωρείται λιγότερο πιθανή, καθώς θα ήταν εξαιρετικά δύσκολο να μην υπάρξει κανένας μάρτυρας ή κάποια καταγραφή από κάμερες. Επίσης, ο Άντριου, αν και εσωστρεφής, ήταν πολύ λογικός για να εμπιστευτεί τυφλά εντελώς αγνώστους ανθρώπους. Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία, ο Άντριου δεν εξαφανίστηκε από τύχη, αλλά από επιλογή. Είχε αποταμιεύσει χρήματα, αγόρασε εισιτήριο χωρίς επιστροφή και ξεγέλασε την οικογένειά του ώστε να νομίζουν ότι πήγε στο σχολείο. Ορισμένοι ερευνητές και υποστηρικτές αυτής της θεωρίας προτείνουν ότι μπορεί να ένιωθε παγιδευμένος στο περιβάλλον του, ενδεχομένως λόγω της αναζήτησης της σεξουαλικής του ταυτότητας ή άλλων προσωπικών ζητημάτων που δεν μοιραζόταν με κανένα. Η σιωπή του, ο εσωστρεφής χαρακτήρας του και η έλλειψη κοινωνικών δεσμών εκτός σχολείου ενισχύουν την εικόνα ενός ατόμου που θα μπορούσε να σχεδιάσει μια εξαφάνιση χωρίς να το μάθει κανείς.
Ωστόσο, παραμένει το παράδοξο ότι δεν είχε μαζί του κανένα σακίδιο, ρούχα ή αντικείμενα καθημερινής ανάγκης. Επίσης, είναι πολύ δύσκολο να φανταστεί κανείς ότι αν ζούσε ελεύθερα κάπου, δεν θα είχε αποκαλυφθεί η ταυτότητά του όλα αυτά τα χρόνια, ιδίως με την ευρεία δημοσιότητα που έχει πάρει η υπόθεση, ακόμα και στο εξωτερικό. Ο Άντριου ήταν ένα χαρισματικό, εσωστρεφές παιδί, με σκέψη πιο όριμη από την ηλικία του. Όμως, οι ίδιοι γονείς του τον είχαν χαρακτηρίσει πολύ αφελή. Ίσως ο Άντριου ήθελε να χαθεί για λίγο και όχι να εξαφανιστεί, καθώς έφυγε Παρασκευή και με 200 λίρες μαζί του μόνο και χωρίς ρούχα, ίσως να σχεδίαζε να λείψει ένα Σαββατοκύριακο, καθώς στο βίντεο του King's Cross φαίνεται γενικά ήρεμος. Ίσως να έφυγε στο πλαίσιο της αναζήτησης της σεξουαλικής του ταυτότητας για μια μυστική συνάντηση με κάποιον που είχε γνωρίσει με κάποιο άλλο τρόπο πέρα από το διαδίκτυο. Κάτι που δεν ήξερε πώς να το μοιραστεί. Και ίσως αυτός ο κάποιος που συνάντησε δεν ήταν αυτό που περίμενε. Η συνάντηση μπορεί να έγινε σε ιδιωτικό χώρο, όπου ο Άντριου παγιδεύτηκε από κάποιον με προμελετημένο σκοπό. Η πλήρης εξαφάνισή του και η απουσία στοιχείων δείχνουν σχεδιασμό, όχι ατύχημα ή αυθόρμητη φυγή. Επιπλέον, υπήρξαν και σημαντικά λάθη στην έρευνα. Για παράδειγμα, η αστυνομία καθυστέρησε χαρακτηριστικά την εξέταση των καμερών του σταθμού, με αποτέλεσμα να χαθούν ίσως σημαντικά στοιχεία που θα έριχναν φως στην έρευνα και ίσως οδηγούσαν σε απαντήσεις για το ποιες ήταν οι κινήσεις του Άντριου ή ακόμα και οι πιθανές συναντήσεις του. Όσο για τον Άντι Ρου, που εμφανίστηκε χρόνια μετά σε φόρουμ ζητώντας χρήματα, ισχυριζόμενος ότι έφυγε από τα 14 του, είναι απίθανο να είναι ο Άντριου. Αν είχε πρόσβαση στο διαδίκτυο, θα έβλεπε ότι τον αναζητούν. Επιπλέον, οι αρχές δεν επιβεβαίωσαν την ταυτότητα του χρήστη και πιθανότατα πρόκειται για ακόμη ένα παράδειγμα fake news που ξεπηδούν εύκολα γύρω από τέτοιες τραγικές υποθέσεις. Η θεωρία του Dead End βλέπει τον Άντριου ως θύμα μιας αφελούς αλλά υπολογισμένης απόδρασης που απλά οδήγησε σε τραγωδία. Ίσως τελικά η απόπειρά του να δραπετεύσει από τη ρουτίνα του έστω και για λίγες μέρες να κατέληξε σε αδιέξοδο, σε ένα πραγματικό Dead End. Ο Άντριου δεν βρέθηκε ποτέ. Δεν υπήρξε επιβεβαιωμένο στοιχείο εδώ και 17 χρόνια. Η οικογένειά του όμως συνεχίζει να ψάχνει, να ελπίζει και να περιμένει. Η φωτογραφία του ενημερώνεται κάθε τόσο με επεξεργασμένες εικόνες που θα μπορούσαν να αντιστοιχούν στη σημερινή του εμφάνιση. Ίσως να ζει κάπου και να μην θέλει να επιστρέψει. Ίσως να μην θυμάται ποιος είναι. Ίσως όμως να μην είναι πλέον στη ζωή. Το σίγουρο είναι ότι πήρε μία απόφαση και δεν του βγήκε σε καλό και ότι το Λονδίνο, αυτή η απέραντη πόλη, τον κατάπιε. Ποια είναι η δική σας θεωρία? Πείτε μου στα σχόλια. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες μυστηρίων από το Dead End. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε ασφαλείς και να θυμάστε, πίσω από κάθε εξαφάνιση υπάρχει πάντα μια ιστορία που περιμένει να υποθεί.